Στον σύγχρονο κόσμο, η εκπαίδευση πρέπει να συνδέει πολιτισμούς και να προάγει την κατανόηση της διαφορετικότητας. Το πρόγραμμα ανταλλαγής μαθητών αποτελεί μια μοναδική ευκαιρία να ζήσουν οι μαθητές τη συνεργασία, την επικοινωνία και την αλληλοκατανόηση μέσα από βιωματική μάθηση. Μέσα από δραστηριότητες συνεργασίας και πολιτισμικές παρουσιάσεις, οι μαθητές μαθαίνουν να κατανοούν και να σέβονται τις διαφορετικές κουλτούρες. Συμμετέχοντας σε projects και ομαδικές εργασίες, αναπτύσσουν δεξιότητες επικοινωνίας και συνεργασίας, ενώ δημιουργούν νέες φιλίες που ξεπερνούν τα σύνορα. Η βασική στόχη του προγράμματος είναι η ανάπτυξη συνεργασίας και σεβασμού για άλλους πολιτισμούς, η ενίσχυση της ομαδικότητας και η βελτίωση κοινωνικών δεξιοτήτων. Οι μαθητές συμμετέχουν σε πολιτιστικές εκδηλώσεις όπως τοπικές γιορτές και παραδοσιακούς χορούς. Μέσα από αυτά τα βιώματα γνωρίζουν καλύτερα τον πολιτισμό των άλλων και αναπτύσσουν ενσυναίσθηση και σεβασμό στη διαφορετικότητα. Το πρόγραμμα ανταλλαγής προσφέρει πολλαπλά μαθησιακά ωφέλη. Σε γνωστικό επίπεδο, οι μαθητές κατανοούν διαφορετικούς πολιτισμούς και συνδέουν την γνώση με πραγματικά κοινωνικά πλαίσια. Σε κοινωνικό και συναισθηματικό επίπεδο, αναπτύσσουν ενσυναίσθηση, επικοινωνιακές δεξιότητες και μαθαίνουν να συνεργάζονται σε πολυπολιτισμικά περιβάλλοντα. Παράλληλα, καλλιεργούν ψηφιακές δεξιότητες αξιοποιώντας εργαλεία ψηφιακής αφήγησης και διαδικτυακής συνεργασίας. Το πρόγραμμα ανταλλαγής μαθητών δεν περιορίζεται στην απόκτηση γνώσεων ή δεξιοτήτων. Αποτελεί μια διαδικασία διαπολιτισμικής μάθησης, όπου οι μαθητές μαθαίνουν να διαχειρίζονται τη διαφορετικότητα, να επικοινωνούν αποτελεσματικά και να αναστοχάζονται πάνω στις δικές τους πολιτισμικές ταυτότητες. Μέσα από τη βιωματική συμμετοχή, η εκπαίδευση μετατρέπεται σε χώρο διαλόγου, κατανόησης και διαμεσολάβησης, ενισχύοντας τη δημιουργία ενεργών και κοινωνικά ευαισθητοποιημένων πολιτών.